Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο στο Κομπολόι. Christmas edition αυτή τη φορά που σας προδίδει και το φυτό μας και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε την Γεωργία από το Thess Garden. Γεωργία, καλώς ήρθες. Καλώς ήρθατε, καλημέρα. Είμαστε εδώ σήμερα για να σας δείξουμε μια εναλλακτική πρόταση μεταφύτευσης από την αγαπημένη μας εταιρεία Combo, με τις Combo Cranium Plant. Μιλάμε για ένα εξαιρετικό προϊόν, το βλέπουμε και εδώ στην κάμερα, που είναι ένα ειδικό υπόστρωμα που είναι ιδανικό για μεταφύτευση των φυτών του αλεξανδρινού και γενικότερα όλα τα φυτά, οτιδήποτε υπάρχει. Να πούμε επίσης ότι υπάρχει μαζί με τον κόκο συνδυαστικά και το λίπασμα της Combo, όπως το βλέπουμε εδώ. Είναι ένα συγκεκριμένο ειδικό λίπασμα, το οποίο το χρησιμοποιούμε συνδυαστικά με το συγκεκριμένο κόκο, το οποίο μας βοηθάει ουσιαστικά στην θρέψη του φυτού μας. Και επίσης είναι άοσμο, δεν μυρίζει μέσα στο χώρο μας. Και μιας και μιλάμε, Γεωργία, για ένα φυτό το οποίο όσο το πρίστον θα μου το επιβεβαιώσεις και εσύ φυσικά, διακοσμεί έναν χώρο και γι' αυτό το λόγο το παίρνουμε και σαν δώρο στα σπίτια που πηγαίνουμε, είναι πολύ σημαντικό το αισθητικό αποτέλεσμα που αφήνει. Και ένα από τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά του είναι ότι δεν αφήνει χρώμα κατά την εφαρμογή του στον κόκο μας. Και κάτι πολύ σημαντικό, ο κόκκος συνδυαστικά με το συγκεκριμένο το λίπασμα βοηθάνε στο να μην δημιουργηθούν μύκτες και γενικότερα παθογόνοι μικροοργανισμοί μέσα στο φυτό μας. Πολλοί έχετε παρατηρήσει το ότι συχνά βλέπετε μυγάκια ή γενικότερα κάποια ντομάκια μέσα στο φυτό σας, μέσα στο χώμα. Με το συγκεκριμένο κόκο, όπως τον βλέπουμε εδώ, και με το συγκεκριμένο λίπασμα θα απαλλαγείτε από αυτά. Για το λόγο το ότι ο κόκκος βοηθάει στην καλή αποστράγγιση του φυτού και επίσης δεν αφήνει το φυτό μας στο να μαζέψει υγρασία και κατά επακόλουθο να μαζευτούν αυτοί οι μικροοργανισμοί. Γεωργία, τα λέμε πάρα πολύ ωραία, πρέπει να συμφωνήσετε και αναγκαστικά, αλλά νομίζω ότι χρειαζόμαστε και λίγο show. Πάμε να ανοίξουμε τους κόκκους μας. Ανοίγουμε στα χέρια σου. Να δείξουμε το τι είναι αυτός ο κόκκος. Ωραία. Όπως πάμε να κάνουμε τη μεταφύτευσή μας. Αρχικά βάζουμε τον κόκκο μέσα στο κασκό μας, μέσα στη λάστρα μας ή σε κάποια διαφορετική γυάλα. Λοιπόν, βάζουμε το φυτό μας, παίρνουμε το φυτό μας. Βλέπετε ότι έχει ένα υγιής ριζικό σύστημα. Και στη συνέχεια Κάνουμε κάποιο λαγούμι ή το βάζουμε έτσι? βάζουμε, μπορείς να κάνεις Έλληνα ένα λαγούμι. Ωραία, είδες, αν έχεις εμπειρία στα φυτά πώς φαίνεται. Λοιπόν. Ωραία. Και στη συνέχεια το βάζουμε μέσα. Φυσικά να πούμε σε αυτό το σημείο ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μόνο του το συγκεκριμένο προϊόν, αλλά μπορείτε να κάνετε και ανάμιξη με ένα φυτόχωμα. Πολύ σωστά. Το αισθητικό αποτέλεσμα απογειώνει το αλεξανδρινό, ειλικρινά. Δηλαδή, το να δεις κάπως έτσι σε ένα σπίτι τοποθετημένο το φυτό σου, πέρα από την προστασία και τη χρηστικότητα που δίνει το συγκεκριμένο προϊόν, είναι το κάτι άλλο. Είναι εξαιρετικό. Οπότε, έχετε ένα καθαρό σπίτι, δεν θα το λερώσετε με χώματα. Και επίσης να αναφέρουμε το ότι μπορούμε να το βάλουμε και λίπασμα. Τώρα προχωράμε στην λίπανση του φυτού. Να αναφέρω το ότι το συγκεκριμένο καπάκι λειτουργεί και ως δοσομετρητής. Βλέπουμε εδώ το ότι έχει την δοσολογία που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Και πάμε να λιπαίνουμε το φυτό μας. Βάζουμε με το ποτιστήρι μας στην ρίζα του φυτού, όπως βλέπουμε. Ο κόκκος έχει αρχίσει να γίνεται πιο σκουρόχρωμος. Από αυτό το σκούρο το χρώμα, ότι εδώ υπάρχει η απαραίτητη υγρασία του φυτού. Πάμε λίγο να βάλουμε την τελευταία μας πινελιά. Επιτέλους, εγώ αυτό περίμενα όλο το βίντεο, συγγνώμη κιόλας, αλλά λίγη λάμπη στα Χριστούγεννα χρειάζεται. Ξεκινάω με το γυαλιστικό φλοιόν από Combo. Θα δώσω για νεόδρη ποσότητα, να ξέρεις. Παρακαλώ, κλείστε μύτες και το glitter. Και το γλιτεράκι μας. Το οποίο βρίσκεται κάπου εδώ. Το οποίο έδωσα λίγο παραπάνω. Με χειρουργικές κινήσεις έχω βάλει την άρτα και τα γυάλινα. Και
Και τώρα με σιγουριά μπορούμε να πούμε ότι το Αλεξανδρινό είναι έτοιμο για να διακοσμήσει το κάθε σπίτι. Να ευχηθούμε κάπου εδώ καλές γιορτές σε όλους σας. Γεωργία, καλές γιορτές και σε εσένα. Καλές γιορτές, καλά Με χαμόγελο. Χριστούγεννα, με υγεία και πολλά χαμόγελα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Η Γεωργία ήρθε η ώρα να τα πάρω και να φύγω. Δεν τα είδατε ποτέ. Καλές γιορτές. Ho, ho, ho!